Μπαμπά, εδώ όλοι είναι γέροι. Θέλω να βγω να γνωρίσω τον κόσμο. Γεια σας, το όνομά μου είναι Mavis και σήμερα γίνομαι 118 χρονών. Αυτό είναι το μακιγιάζ που θα κάνω για το πάρτι. Ξεκινώ πάντα με ένα ανοιχτόχρωμα foundation, μιας που ποτέ δεν με βλέπει καθόλου ήλιος. Με μια καφέ σκιά σε ψυχρό τόνο, κάνω το πηγούνι μου πιο μυτερό και τη μύτη μου λίγο πιο μικρή. Και σετάρω με μία πούδρα για να κρατήσει το μακιγιάζ μου όλη τη νύχτα. Στη συνέχεια διαλέγω το αγαπημένο μου χρώμα που είναι φυσικά το μαύρο και με αυτό τονίζω τα φρύδια μου. Με την ίδια σκιά, σε μικρές δόσεις, βάφω και τα μάτια μου. Για να μεγαλώσει το βλέμμα μου, βάζω αρκετό μπεσμουλίβι στα κάτω βλέφαρα και περνάω από κάτω μια μαύρη σκιά. Μετά χρησιμοποιώ το μαύρο μου eyeliner στα πάνω και στα κάτω βλέφαρα αντίστοιχα . Και σούπερ μακριές βλεφαρίδες που κάνουν τα μάτια μου τεράστια. Και έφτασε η ώρα για τα χείλη, τα οποία τα βάφω τι άλλο φυσικά, μαύρα. Μια τελευταία πινελιά με άσπρη πούδρα . Λίγο highlighter . Νομίζω πως κάτι λείπει. Μα ναι. Η μαύρη μου περούκα. Τώρα μάλιστα είμαι έτοιμη για το πάρτι μου. Θα πάω με ένα μαύρο μίνι φόρεμα και το χαρακτηριστικό μου καλσόν σε κόκκινη και μαύρη απόχρωση. Ακούστηκε πως το πάρτι έχει έρθει ένας άνθρωπος. Ώρα να πηγαίνω. Καλές απόκριες. Φιλιά!